Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Άγιου Πνεύματος. Αμήν. Μερικοί θέλουν να κάνω ένα βίντεο στα ελληνικά, οπότε θα το προσπαθήσω σήμερα αυτό. Πρώτα απ' όλα, πριν ξεκινήσω, ήθελα να σας ζητήσω συγγνώμη, επειδή η έκφρασή μου, όπως ακούτε, δεν είναι πολύ καλή. Μιλάω σχεδόν μόνο γερμανικά. Ναι, αλλά πιστεύω για αυτά τα δύο πράγματα που θα σας πω σήμερα θα φτάσει η γλώσσα μου. Το πρώτο είναι, θέλω μόνο να σας πω ότι ο Ιησούς Χριστός μας αγαπάει πάρα πολύ. Εμένα, εσένα και όλους από μας. Και όταν είπε στο Ευαγγέλιο ότι είναι ο δρόμος, η αλήθεια και η ζωή, το είπε αυτό γιατί ήξερε τι στα έσχατα χρόνια, τι δύσκολοι καιροί θα έρθουν, όπως τα βλέπουμε και σήμερα. Οι άνθρωποι στην σημερινή εποχή είναι πολύ λυπημένοι, δεν ξέρουν τι θέλουν να κάνουν στη ζωή τους και το βλέπεις αυτό. Οπότε ο Ιησούς Χριστός ήξερε την αγάπη και επειδή που είμαστε χαρούμενοι θα το βρούμε μόνο μέσα σε Αυτόν. Και το δεύτερο, ήθελα να πω ότι αγαπάω πάρα πολύ την πατρίδα μου και αγαπάω σουτζουκάκι και γυραπίτος.